Και έχει και από εκεί λιμάνι με καραβάκι. Σκατάφερα. Πάει δεν πάει. Πολλές εκκλησίες. Είναι απαντρεύονται πολύ. Βαθιά τα βλέπω. Εκεί θα προσπαθήσει να το βάλει. Δεν μοιάζει, δεν είναι και μεγάλη διαφορά από τη Σαλαμίνα. Βασικά εντάξει έχει μεγάλη, αλλά και συγγνώμη, εκεί δεν θα το βάλει. Και δεν το στρίβει. Όχι, κάτι εκεί θα το βάλει. Αλλά κάτι μου λέει πως θα βρει αυτό εκεί πέρα στο μαλακία του σίδερο. Κοιτάξτε και εκεί που φύγει κανείς. Έλα να πάμε σε... Το παρκάριο. Το μαλάκα της που σπονάει. Φίλε, αυτό το σκηνάκι εκεί το μικρό, τι να κάνει? Τι να κάνει, το πετάει για να το πιάσουν αυτοί ρε βλάκα. Το μικρό, λες να κρατήσει ολόκληρο και το γίγαντα αυτό εδώ. Ρε βλάκα, τι κάνει.